Μία αυλή γεύσεων στο άλουσος της Γαρίτσας σας παρασύρει σε γευστικές απολαύσεις που θα ικανοποιήσουν όλες σας τις αισθήσεις. Αυλή με ζωοπωλείο. Στην Γαρίτσα. Σε ένα ευχάριστο και φιλικό περιβάλλον. Εγώ στην Κέρκυρα μετακινούμε με το αστικό. Κάθε μέρα, μέσα και έξω από την πόλη. Άνετα, γρήγορα, με ασφάλεια και πολύ οικονομικά. Αποκτήστε την κάρτα περιορίστων διαδρομών με 35 ευρώ για τους φοιτητές, 50 ευρώ για την πόλη και 60 για όλους τους προορισμούς. Μετακινηθείτε απεριόριστα με τα λεωφορεία του αστικού κτέλ Κέρκυρας όλο το μήνα, μέσα και γύρω από την πόλη, από τον Ύψο και τη Δασιά, μέχρι Μπενίτσες αλλά και Αχίλιο, Πέλεκα, Aqualand. Κανένα πρόβλημα. Τέλεια και οικονομικά. Αστικές συγκοινωνίες Κέρκυρας. Με σεβασμό στο χρόνο σας. Κέρκυρα Store στην Corexpo. Νέα είδη. Χαμηλότερες τιμές. Σε εμάς θα βρείτε τη μεγαλύτερη ποικιλία από είδη υγιεινής, πλακάκια, ηλεκτρικές συσκευές, είδη θέρμανσης, εργαλεία, έπιπλα και φωτιστικά. Πάντα με τις καλύτερες τιμές και την άριστη εξυπηρέτηση. Επισκεφτείτε μας στο site kerkyrastores.gr και γνωρίστε πάνω από 7.000 προϊόντα. Κέρκυρα Store στην Corexpo και στο 26610-23444. Στη νέα εποχή των παγκόσμιων αγορών και του σκληρού οικονομικού ανταγωνισμού, οι ιχθυοκαλλιέργειες Κέρκυρας δείχνουν το δρόμο για την ανάπτυξη και το ξεπέρασμα της κρίσης. Ανοίγουν νέους ορίζοντες για την κερκυραϊκή οικονομία, επενδύοντας σε γνώση, σε νέες τεχνολογίες φιλικές προς το περιβάλλον, σε ανθρώπινο δυναμικό υψηλής εξειδίκευσης, σε προϊόντα υψηλής ποιότητας, εκτρέφοντας τσιπούρες και λαβράκια από το 1992, σύμφωνα με όλα τα διεθνή πρότυπα. Ιχθυοκαλλιέργειες Κέρκυρας. Μεγάλη, δυναμική, σύγχρονη και κερκυραϊκή. Μάστορας Ιατρικές Υπηρεσίες στη Ρόδα. Με πλήρως εξοπλισμένα ιατρία. Συπτική χειρουργική αίθουσα. 10 ειδικούς ιατρούς. Ακτινολογική αίθουσα. Σύγχρονο διαγνωστικό μικροβιολογικό εργαστήριο και ανίχνευση COVID-19 και συμπτωμάτων. Νευροχειρουργικό, ιατρείο σπονδυλικής στήλης. Νευρολογικό, καρδιολογικό, γυναικολογικό, ιατρείο υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. 24ωρη υπηρεσία διακομιδών με 2 ασθενοφόρα. Συνεχίζουμε καθημερινά και Σαββατοκύριακα να σας προσφέρουμε τις ιατρικές μας υπηρεσίες καλώντας το 11-126. Εστιατόριο Rex από το 1932 προσφέρει ποιότητα και ποικιλία με έμφαση στο παραδοσιακό φαγητό. Στιγμές απόλαυσης σε ένα ανακαινισμένο περιβάλλον, διακοσμημένο με υδατογραφίες διάσημων κερκυραίων ζωγράφων και σκηνικό τα ιστορικά κτίρια της Κέρκυρας γύρω από το Ληστόν. Ο σεφ με μαεστρία προτείνει πιάτα παραδοσιακά και νέα εδέσματα. Ένα πλήρες μενού που ικανοποιεί όλα τα σύγχρονα γούστα μαζί με μια μεγάλη λίστα κρασιών. Ιδανικό και για κοινωνικές εκδηλώσεις. Εστιατόριο Rex. Αυθεντική απόλαυση. Εσύ ακόμα ψάχνεις για ηλεκτρικές συσκευές? Εγώ εμπιστεύομαι πλέον μόνο την Electronet. Μία σχέση εμπιστοσύνης που χτίσαμε μαζί. Με ξεκάθαρες προτάσεις και φιλική εξυπηρέτηση. Έλα σε έναν κόσμο με απεριόριστες επιλογές και βρες όλες τις επώνυμες ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές στις χαμηλότερες τιμές. Επισκεφτείτε το νέο τμήμα πληροφορικής και κινητής τηλεφωνίας. Νέο κατάστημα Electronet Μεσημέρης. Το μεγαλύτερο κατάστημα ηλεκτρικών ειδών στην Κέρκυρα. Εθνική Παλαιοκαστρίτσας 201, Σολάρι, δίπλα στα Intersport. Ηλεκτρονέτ. Σχέση εμπιστοσύνης. I'm a fool for your love.
Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι βράδυ 5η, 3 Νοεμβρίου. Η εκπομπή Λόγου σε Δίλογος κοντά σας με πάρα πολλά θέματα και σήμερα. Μας βλέπετε από τα social media, μας παρακολουθείτε από το κανάλι μας στο YouTube Corfu TV News. Μας θέλετε αναφορές και ό,τι θέλετε να επισημάνουμε στο email μας corfutvnews@gmail.com. Πολύ γρήγορα ανοίγουμε το βήμα της εκπομπής μας και αποδεχόμαστε τον Διονύση Μάμαλο. Καλησπέρα, Διονύση. Καλησπέρα, ρε. Καλησπέρα. Είναι βράδυ 5, είναι 3 Νοεμβρίου. Καλό μήνα και όλος ο Νοέμβρης είναι ήδη εδώ. Καλό μήνα, με πολλά και ενδιαφέροντα θέματα σήμερα. Φωτιά θέματα. Και λοιπόν, σήμερα. Πάμε. Αλλά έχουμε πάντα τρία δώρα τα οποία διεκδικείτε, μην τα ξεχνάμε. Είναι τα tablet, προσφορά το κατάστημα Ταλιφρονέτ μεσημέρι. Άλφα για τον αφιγραντήρα μας, προσφορά από το κατάστημα Κέτκυρα Stores Corex με τον κύριο Πανδύ. Και ένα πολύ ωραίο δώρο, ένα πλαστικό μηχάνημα από την εταιρεία Carhair του κυρίου Αλέξη, στα τρία γεφύρια, κάπα κενό είναι εκεί. Είναι πολλά τα μηνύματα και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Πάμε γρήγορα, Διονύση. Ωραία. Λοιπόν, πολύ γρήγορα θέλω να περάσω στην καθημερινότητα, αλλά να δούμε μια φωτογραφία από τα παλιά με γυμναστή τον αείμνηστο Φαναριώτη. Και η φωτογραφία είναι του πρώτου γυμνασίου. Κοίταξε στίχηση, έτσι, και κορμοστασιά. Είναι αυτό που έλεγες για την προχθές για την παρέλαση. Είναι απολυτανία, είναι. Δεν είναι απολυτανία Πρωτοκυριακού, αλλά κοίταξε να δεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Κοίταξε να δεις. Είναι το κύριο Κονιδάρη, να πούμε, η φωτογραφία είναι αυτή. Γι' αυτό και το σημάδι εκείνο εκεί ήταν ότι ήταν και ο κύριος Κονιδάρης εκεί. Ακριβώς. Ο Δημήτρης Κονιδάρης. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τη δανειστήκαμε τη φωτογραφία για να δείξουμε ακριβώς πώς γίνανε παλιότερα τα γυμνάσια, τα λύκεια. Λοιπόν, κοίτα τι όμορφο που είναι. Κοίτα τι όμορφο που είναι. Λοιπόν, πάμε και τώρα στην Μπουγάδα εκεί. Πάμε. Αθλητικό όμιλο Κέρκυρας, στο ΝΑΟ. Καλά, τι ήταν αυτό. Έκανε το γύρο του διαδικτύου, πανελλαδικές διαστάσεις πήρε, έπαιξε τα μερικά μέσα. Και λογικό, δεν σε δω, Διονύση. Ακριβώς. Και βεβαίως και το άλλο το οποίο έπαιξε στα αθηναϊκά μέσα είναι τα προβλήματα που υπάρχουν, έτσι, με τα ελληνικά ταχυδρομεία. Βλέπουμε στον ποταμό που τα έχουν βάλει τα γράμματα που στο μέσα κάγκελο. Μέσα στα κάγκελα. Μέσα στα κάγκελα. Και όποιος θέλει, θα ματάει στην άκρη, παίρνει από τα κάγκελα τα γράμματα και βλέπει. Εδώ μου δίνεται η ευκαιρία να πω. Πέραν από τους φασίστες, τους έτσι, τους αλλιώς, τον πολιτικό λόγο, ο οποίος είναι πολιτικός λόγος, έτσι, για να γινόμαστε ευχάριστοι στο κοινό μας. Απευθύνομαι στους κύριους βουλευτές. Καλό είναι να κάνουμε και κανένα ερώτημα για τα ελληνικά ταχυδρομεία, για θέματα τα οποία απασχολούν όχι τους πολίτες α κατηγορίας, β κατηγορίας, γιατί ένας που περιμένει το γράμμα ή το λογαριασμό της ΔΕΗ είναι πολίτης ο οποίος είναι ή συνταξιούχος ή εργαζόμενος που δεν έχει τη δυνατότητα να έχει μέσω διαδικτύου να παίρνει το λογαριασμό. Λοιπόν, ας το κοιτάξουν οι κύριοι βουλευτές. Ας αφήσουν, άκουγα προχθές ένα αριστερό βουλευτή, έλεγε για φασισμό και για τέτοια. Εντάξει, τα έχουμε χορτάσει αυτά 30 χρόνια, 40, 50 χρόνια, ακούω τα ίδια πράγματα. Έχουν μείνει στο παρελθόν. Ο κόσμος προοδεύει, πάει μπροστά. Η δημοκρατία είναι ακλόνητη. Και έχουμε τα ίδια. Τα ίδια. Λοιπόν, ας κοιτάξουν λίγο για τα προβλήματα των πολιτών. Ναι, της καθημερινότητας. Αυτά είναι που μετράνε. Έτσι. Το μεροκαματιάρι που περιμένει να πάρει την αλληλογραφία του και την βρίσκει στο κάγκελο του ποταμιού. Έτσι, μπράβο. Που δεν έχει τη δυνατότητα να το στείλουν με courier την αλληλογραφία. Εννοείται. Που δεν έχει τη δυνατότητα να πάρει το λογαριασμό μέσω διαδικτύου με email. Αυτά κοιτάζουμε, κύριοι βουλευτέ. Λοιπόν, και πάμε και στην παιδική χαρά της σπηλιάς. Ναι. Το έχουμε ξαναδείξει τώρα. Το έχουμε ξαναναδείξει, αλλά αυτό τώρα είναι με το μετασχηματιστή. Είναι αυτό το κουτί, ναι, που υπάρχει εκεί, το οποίο κάποιοι το έσπασαν. Ακριβώς. Και υπάρχει μεγάλος κίνδυνος για τα παιδιά. Θέλει λίγο προσοχή. Όσοι είναι υπεύθυνοι σε τη παιδική χαρά, επιτέλους σας κάνουν κάτι. Μάλιστα. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα. Πάμε στο Γαστούρι, γιατί και εκεί υπάρχουν προβλήματα. Είναι ένα βίντεο το οποίο έχει δημοσιευτεί στα social media, μας εστάλει και εμάς από μια κυρία. Είναι εσωτερικός δρόμος στο Γαστούρι, πολλά τα χόρτα, βλέπεις την κατάσταση, δεν είναι καλή. Και έχουν δίκιο που λένε, κάντε κάτι. Είναι αυτό που λες, Δημήση, η καθημερινότητα. Καθημερινότητα. Ο κόσμος αυτά κοιτάει. Και λέω το εξής.
Δίνεις έτσι μια πάσα ωραία, να πω. Τα χρήματα που χαλάτε, δεν λέω μόνο για τις απευθείας αναθέσεις, θα σου πω παρακάτω τι γίνεται πάλι με αναθέσεις, με την υπογραφή φανιά πλατιά του κυρίου Παντελιού. Πάτε στο Λονδίνο 6 άτομα. Δεν υπάρχει στη World Travel Market, η οποία ξεκινάει, η World Travel Market ξεκινάει τη Δευτέρα. Εγώ φεύγω αύριο. Και λέω το εξής. Αυτή η καθημερινότητα, δηλαδή το να καθαρίσει ένας δρόμος, το να μην υπάρχουν προβλήματα, έτσι, αυτό το προηγούμενο θέμα που, με το μετασχηματιστής, ο οποίος να φροντίσει κάποιος να βάλει, ένα πορτάκι. Γενικά, να φτιάξουν λίγο τις παιδικές χαρές, Διονύση. Λοιπόν, να φτιάξουν τις παιδικές χαρές. Δεν μπορούν. Πάμε λοιπόν ξανά, πάμε στην World Travel Market, 6 άτομα, ωραία θα περάσουμε, έτσι. Εντάξει, αυτό είναι το θέμα μας, να περάσουμε ωραία. Πάμε να προωθήσουμε. Εγώ πάω να παρακολουθήσω. Άλλοι πάνε να προωθήσουμε. Και οι 6 του Δήμου Κέρκυρας, Κεντρικής Κέρκυρας, για την προώθηση πάνε. Δήμαρχος, αντιδήμαρχος, τουρισμού κ. Βαρούχας. Ο κ. Βαρούχας. Ο ειδικός σύμβουλος. Η δημοτική σύμβουλος, η κυρία Μαρία Δρή. Και δύο υπάλληλοι. Λοιπόν, τι συζητάμε τώρα. Σε ένα χώρο που δεν έχει περίπτερο. Δεν υπάρχει περίπτερο. Αυτό είναι το πιο εντυπωσιακό. Ένα γραφείο με δύο καρέκλες υπάρχει. Άντε να είναι τρεις. Να έχει προτίσει η κυρία Ιδρύου, να έχει βάλει τρεις. Εγώ δεν είπα να μην πάει δήμαρχος. Η δήμαρχος είναι υποχρεωμένη να πάει σε τέτοια event, σε τέτοιες έτσι διοργανώσεις. Για την προώθηση και για τα προβλήματα. Βέβαια. Αλλά με λίγη σεμνότητα. Λίγη σεμνότητα, τίποτα άλλο. Λίγη σεμνότητα. Γιατί το δημόσιο χρήμα, εμείς που δαπανάτε, κυρία Ιδρέου, είναι χρήματα τα οποία έρχονται από, το στέρημα του λαού. Τι να πω, ας πούμε. Λοιπόν, πάμε και στα άλλα θέματα, όπως είναι με τους βουλευτές, να πούμε. Εδώ έχουμε στη Νέα Δημοκρατία τον κύριο Γκίκα, ο οποίος φέρνει την κυρία Παγκογιάννη, ετοιμάζει κάποια εκδήλωση. Έτσι. Την Κυριακή. Για τα ελληνοτουρκικά στο Δημοτικό Θέατρο. Σύμφωνα με τον κύριο Κροκίδη, το ότι λέω έτσι, θεωρεί βέβαια ότι είναι μέσα στο ψηφοδελτίο. Σήμερα ανεβάσαμε μια πολύ ωραία έτσι, ανακοίνωση του κυρίου Σπύρου Κλαδά, ο οποίος δηλώνει παρόν τον εκλογικό αγώνα. Την άνοιξη, όπως και ο ίδιος λέει. Την άνοιξη. Τώρα, για τον κύριο Σπύρου, τον Άγγελο, πέραν από κάτι δημοσιεύματα, τα οποία εγώ δεν τα θεωρώ σοβαρά, γιατί όταν ένα δημοσίευμα λέει ότι θα κατεβεί η κυρία Γκυρέκου στην Κέρκυρα, το θεωρώ, δηλαδή, έτσι πολύ πρόχειρο. Τον Άγγελο Σπύρου δεν τον ακούω καθόλου τίποτα. Δεν ξέρω, στηρίζεται σε φήμες, δεν ξέρω που στηρίζεται. Στηρίζεται ότι θα είναι μέσα στο ψηφοδέλτιο. Στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Δεν ξέρω, μπορεί να αλλάξει, έτσι. Καλά, ναι, εντάξει. Σύμφωνα με αυτά που λένε οι υποψήφοι, Γκίκας, Κλαδάς και Κροκίδης, βέβαια θα είναι μέσα στο ψηφοδέλτιο. Τώρα, από εκεί και πέρα, δεν βλέπω. Βλέπω αδύναμη, έτσι, την παρουσία του Άγγελου του Σπύρου. Είναι πολύ νωρίς ακόμα. Δεν σημαίνει, επειδή ήταν ο πατέρας του βουλευτής, μπορεί να γίνει και αυτός βουλευτής. Έτσι, ναι. Καλά, αυτό, ναι, εντάξει. Είναι λίγο γρήγορο. Πάει έτσι αυτό. Έτσι, δυστυχώς, το έχουμε κληρονομικό εδώ. Ναι. Δεν πάει όμως κληρονομικά. Ναι. Αν πήγαινε Επίτραμα, έτσι. Ναι. Και το ίδιο συμβεί και από τον κύριο Γκίκα, έτσι. Στέφανος Γκίκας, Σωτήρης Γκίκας. Έτσι, για να μην μπει ο κύριος Σπύρο ότι... Δεν αναφερόμαστε μόνο σε αυτόν. Εκεί βλέπω την ιστορία. Τώρα, ΣΥΡΙΖΑ, θα σου έχω ρεπορτάζ, μόλις επιστρέψω από το Λονδίνο, σε 10 μέρες, έτσι, λοιπόν, και για ΠΑΣΟΚ θα σου έχω ρεπορτάζ. Πάντως αυτό έτσι φαίνεται τώρα η ιστορία των βουλευτών. Λοιπόν, να αλλάξουμε θέμα. Πάμε λίγο στην υγεία, γιατί και στην υγεία είχαμε πάρα πολλές εξελίξεις. Όχι, υγεία θα σε πάω πρώτα σε απευθείας αναθέσεις. Ωραία, για πάμε στις απευθείας αναθέσεις. Έχουμε νέες
απευθείας αναθέσεις. Που μου κάνει εντύπωση, κυρία, ο κύριος Παντελιός καταρχήν. Κυρία Ιδρέου, μπορεί να θέλει. Ακούστε. Ακούστε. Κυρίες και κύριοι, είναι πολύ σοβαρό αυτό. Απευθείας ανάθεση. Δηλαδή, υπηρεσίας λέει με τίτλο «Καθαρισμός και απόσμηση πεζοδρομίων και καλαθιών στο κέντρο της πόλης της Κέρκυρας». Δηλαδή. Δηλαδή. Δεν το καταλάβουμε έτσι πώς μας το είπες. 2/11, πρόσεξε. Αναρτήθηκε στις 2/11, 2 Νοεμβρίου. Εχθές. Λοιπόν, και αποφασίζουν απευθείας ανάθεση, ναι. Παντελιός, για τον καθαρισμό και απόσμηση πεζοδρομίων και καλαθιών σε μια γνωστή εταιρεία, έτσι. Ναι, εντάξει. Είναι σε μια γνωστή εταιρεία της Κέρκυρας. Προσέξτε, το λέω αθεόφοβη. Δεν θέλω να παρεξηγηθώ. 36.000 μαζί με το ΦΠΑ. Πότε όμως επέλεξαν, να κάνουν απόσμηση καθαρισμό καλαθιών και πεζοδρομίων? Το Νοέμβρη που βρέχει και το Δεκέμβρη. Γιατί είναι δίμηνη. Η συνολική αξία είναι, λέει, η παραλαβή της σύμβασης, η παρούσα ανάθεση ισχύει από την ημερομηνία της υπογραφής της σύμβασης και για 2 μήνες. Δηλαδή μέσα στη χειμώνα. Ειλικρινά. Το καλοκαίρι προμάγαν όλα. Εκτίθεστε, εγώ σας εκτιμώ. Σας εκτιμώ, θεωρώ ότι είστε σοβαρός άνθρωπος. Πώς βάζετε την υπογραφή σας τώρα? Δηλαδή, τι να πει ο κόσμος, σελίδα 2 παρακαλώ. Έχετε σελίδα 2. Είναι δυνατόν ποτέ να κάνει απευθείας ανάθεση για καθαρισμό των πεζοδρομίων το Νοέμβρη και το Δεκέμβρη? Ενώ εγώ ξανακριμένα, το καλοκαίρι βρωμάγαν όλα. Που βρέχει όλη μέρα. Και το καθαρισμός, λέει, των καλαθιών. Που είναι άδεια τώρα, γιατί έχουν φύγει οι τουρίστες. Βέβαια, τώρα εντάξει. Κύριε Παντελιέ, εκτίθεστε. Πώς βάζετε έτσι υπογραφές? Έτσι είναι δημόσιο χρήμα. Πώς το βάζετε? Είναι αυτό που είπες πριν. Δεν καταλαβαίνω. Είναι αυτό που είπες πριν, Διονύση. Ότι αντί να ασχολούμαστε με τα προβλήματα της καθημερινότητάς μας και να βλέπουμε αυτά, τώρα καθαρίζουμε τους κάδους και τα πεζοδρόμια. Ποιους καθαρίζουν, κλεισί μου, κοπέλα? Τι καθαρίζουν? Το Νοέμβρη καθαρίζει το πεζοδρόμιο που βρέχει όλη μέρα. Αυτό. Και το Δεκέμβρη. Πραγματικά, τώρα τελευταία μας παρουσιάσεις κάτι θέμα. Και κάνεις και απόσμηση. Απόσμηση καλαθιών. Το Νοέμβρη και το Δεκέμβρη, κύριε Παντελιέ. Ντροπή σας. Τι να πω. Δηλαδή, δεν έχω λόγια άλλα. Δεν θέλω να πω. Δεν θέλω να είμαι σκληρός απέναντι σας. Γιατί σας σέβομαι και σας εκτιμώ. Αλλά δεν είναι προσωπικό θέμα. Δεν είναι προσωπικό θέμα κατά του κύριου Παντελιού προς Θεού. Αυτές έτσι οι απευθείας αναθέσεις. 30, πόσο είναι αυτή? 36.000. Τέσσερις ετήσιοι μισθοί ενός υπαλλήλου. Ετήσιοι. Για 4 υπαλλήλους, να πω. Να το πω διαφορετικά. Έτσι. Λυπάμαι πάρα πολύ, ειλικρινά. Άλλη απευθείας ανάθεση. Για πάμε. Απευθείας ανάθεση της προμήθειας, λέει με τίτλο, προμήθεια λαμπτήρων και ηλεκτρολογικού υλικού, πρόσεξε, για ερίκουσα, οθονών και μαθρακή. Αποφασίσουμε την απευθείας ανάθεση σε εταιρεία πάλι. Εντάξει, ναι. Πάμε στη 2 σελίδα. 21.000 για λάμπες. Η παρούσα ανάθεση ισχύει, λέει, με την υπογραφή 3 μήνες. Έτσι, παραλαβή τη σύμβαση κλπ. Άλλη ανάθεση. 21.000 για τα 3 νησιά. Πόσες λάμπες θα πάρω? Όλες καμένες είναι. Όλες καμένες. Πάλι ο κύριος Παντελιός την υπογράφει. Πάλι ο κύριος Παντελιός. Από είναι τη δήμαρχος οικονομικών, Γιονύση, πώς θα υπογράφει? Νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να επέμβει η δικαιοσύνη σε αυτή την ιστορία. Μιλάμε για σπατάλη χρήματος. Δεν μπορώ να εξηγήσω διαφορετικά το τι συμβαίνει. Εκτός και βγει και μας πει, ξέρετε, το έκανα αυτό γιατί υπάρχει συγκεκριμένος λόγος. Αλλά ας βγει να το πει, απευθείας ανάθεση 21.000. Απευθείας ανάθεση 36.000. Και βεβαίως και ένα απόσπασμα από Δημοτικό Συμβούλιο για 200.000 να δοθεί στο ΔΠΘ για την απομάκρυνση, πρόσεξε. Του θεάτρου μόνο από... Της καλωσίας, γιατί περί καλωσίας το κοιτάξει. Του θεάτρου, κύριε Ρένας Βλαχοπούλη, στο Μορεπό,
και για την κατασκευή νέου. Δηλαδή, πάλι καλωσίες. Δώσαμε κάμποσα χρήματα πριν από 1-2-3 χρόνια, πόσα δώσαμε. Που ξαναδίνουμε τώρα. Θυμάστε, αυτό το θέμα το έχει σχολιάσει και ο κύριος Αντρέας Γουλής. Θυμάστε. Σηκώνει τα χέρια ψηλά. Θυμάστε τη δήλωση του κύριου Γουλή που είχε κάνει εδώ στο Corfu TV News για το θέατρο Μορεπό. Και είχε πει και ο ίδιος ότι πραγματικά ήταν ένα σκάνδαλο η όλη υπόθεση έτσι όπως εξελίχθηκε. Και είναι κρίμα να τα βλέπουμε αυτά. Τι να πούμε τώρα. Ειλικρινά, πάντως δεν είναι προσωπικό το θέμα με τον κύριο Παντελιό, να το εξηγήσουμε. Εμείς μιλάμε για τον κύριο Παντελιό, τον αντιδήμαρχο οικονομικό. Δεν είναι προσωπικό. Προσωπικό προς Θεού. Πάμε στην υγεία τώρα. Πάμε στην υγεία, Διονύση, γιατί έχεις και εκεί να μας πεις πάρα πολλά. Καταρχήν, να ξεκινήσουμε κάποιες απαντήσεις που δεχτήκαμε. Δεχτήκαμε και τηλέφωνα για την προηγούμενη εκπομπή μας από κάποιους ανθρώπους, όπως ήταν ο κύριος Σαγιάς. Κύριος Σαγιάς, εγώ έκανα μια κριτική, η οποία δεν είχε στόχο τον κύριο Σαγιά. Εγώ απόρρισα με την δημοσίευση που έκανα. Σωστά. Έκανα με μια selfie με τον κύριο Καρβέλη. Καρβέλη. Τον Σεκτης είπε. Και απόρρισα για τον εξής απλούστατο λόγο. Διότι ο κύριος Σαγιάς Γιώργος είναι ένας γιατρός ο οποίος δίνει μάχη καθημερινά στο Κέντρο Υγείας Λευκύμης. Τον πήρα τηλέφωνο. Σωστά. Τον Γιώργο μου, γιατί είμαστε και φίλοι, τι είναι αυτό. Μου λέει, πρόσεξε, Διονύση, θέλω να ξεχωρίσω δύο πράγματα. Η selfie που έβγαλα και τον αγαπητό που λέω είναι για κάτι προσωπικό μου, ένα προσωπικό μου θέμα. Όσον αφορά το Κέντρο Υγείας Λευκύμης, σου λέω λοιπόν ότι φοβάμαι κάποια στιγμή ότι θα μας πέσει κανένα τούβλο στο κεφάλι. Βέβαια. Το ξεκαθαρίζω. Ας τον ακούσουμε. Πάμε να τον ακούσουμε. Ο Καρβέλη, η οποία είναι σε φιλικό πλαίσιο, όχι σε πολιτικό ή επαγγελματικό πλαίσιο, λόγω μιας βοήθειας μου παρήχε σε σοβαρό θέμα υγείας που είχα αντιμετωπίσει. Από εκεί και πέρα να ενημερώσω ότι κατά το παρελθόν και όσον ήμουν αντιδήμαρχος, αφορά την περίοδο που ήμουν αντιδήμαρχος, ο κύριος Καρβέλης είχε επισκεφτεί αρκετές φορές στο κέντρο υγείας. Είχαμε συζητήσει η παρουσία και των άλλων ιατρών τόσο τα δομικά όσο και τα προβλήματα προσωπικού που αντιμετώπιζε το κέντρο υγείας. Κάποια από τα προβλήματα προσωπικού όσον αφορούσε κάποιες νοσηλεύτριες που λείπανε και κάποιους διοικητικούς λύθηκαν από τον κύριο Καρβέλη, μας βοήθησε να λυθούν. Από εκεί και πέρα αυτό που γνωρίζω σίγουρα, επειδή το είχα παρακολουθήσει το θέμα, είναι ότι είχαν καταγραφεί τα προβλήματα των κέντρων υγείας, όχι μόνο του κέντρου υγείας Λευκύμης. Έκανε κάποιες μελέτες η περιφέρεια, οι οποίες ήταν να ενταχθούν σε κάποιο πρόγραμμα, να χρηματοδοτηθούν και να γίνει επισκευή των κέντρων υγείας. Πριν φύγω από τη Δήμαρχος, η τελευταία ενημέρωση που είχα γύρω στον Ιούνιο είναι ότι αυτά οι μελέτες είναι έτοιμες και θα ενταχθούν στο Ταμείο Ανάκαμψης. Αυτή είναι η τελευταία ενημέρωση που είχα. Τώρα από και πέρα να ξέρετε, επειδή ο πατέρας μου σαν πρώην αντιδήμαρχος των Δημοπολιτείων, αντιδήμαρχος και πρώην διευθυντής του Κέντρου Υγείας Λευκύμης είχε έρθει σαν ασθενής εκεί να το βγάλουμε μια φωτογραφία. Εγώ χαίρομαι τον κύριο Σαγιά, το ξεκαθαρίζει και λέω ότι και ως αντιδήμαρχος που ήταν στο Νότο πάλι πάλευε για το Κέντρο Υγείας Λευκύμης. Και εντάξει, να πω ότι ο κύριος Καρβέλης δεν έχει κάνει τίποτα. Εμείς δεν έχουμε τίποτα με τον κύριο Καρβέλη. Έχουμε τον υπάρχει. Έτσι, μπράβο. Δεν έχει πάει, τον έχει καλέσει ο Λέσης, ο δήμαρχος Νότιας Κέρκυρας, να πάει να δει. Γιατί είναι εδώ πέρα, γιατί έρχεται εδώ πέρα, για να βγάζει φωτογραφίες. Τι να σου πω, εγώ πια με τον κύριο Καρβέλη. Με την παρέα του. Με συγχωρείς πάρα πολύ, γιατί είναι εδώ πέρα. Και βεβαίως έκανε κριτική, και πρέπει να το πω, στην Ομοργιακή. Έκανε κριτική, η οποία ενόχλησε και ενόχλησε και τον κύριο Στέφανο Γκίκα. Δεν είχε να κάνει με τον Στέφανο Γκίκα ως πρόσωπο. Είχε να κάνει με τον βουλευτή. Πώς ανέχεται αυτή την κατάσταση. Έτσι. Πώς ανέχεται αυτή την κατάσταση όταν ο Κώστας ο Λέσης μιλάει για το κέντρο υγείας το οποίο είναι ρημαγμένο. Βέβαια. Όλοι γεωνίσει, όλοι. Με τον κύριο, βέβαια, θέλω να πω στα στους υπαλλήλους διορισμένους και μη, δεν μας κολλάει λάσπη, γιατί αν ανοίξω το στόμα μου θα πω πολλούς για σας, έχω πολλά να πω για σας. Δεν έχω πρόβλημα και γι' αυτό έχω το θάρρος να βγω και να πω του κυρίου Γκίκα ότι ήταν λάθος που δεχτήκατε τον κύριο Καρβέλη επάνω στην νομαρχιακή της Νέας Δημοκρατίας.
Έτσι, έτσι. Ήταν λάθος. Και βεβαίως θα πω και κάτι άλλο. Μιλάνε για... Βγήκανε κάτι... Μερικές φορές με κάνουν και γελάω. Γιατί κάποιοι καλοί συνάδελφοι βγήκανε με τέτοιο... η θητεία του, ανανεώθηκε η θητεία... Ανανεώθηκε η θητεία του Διοικητικού Συμβουλίου του Νοσοκομείου. Και του κύριου Ρουμπάτη. Επειδή έχω περάσει από δημόσιο, έχω περάσει από τη θέση του διοικητή του ψυχιατρικού νοσοκομείου, αυτό που είδε το φως της δημοσιότητας δεν είναι ακριβές. Είναι αναλυθή είδηση. Είναι είδηση, δεν λέει την αλήθεια αυτή η είδηση. Θέλει να ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα αυτό που έγινε. Αυτό που έγινε ήταν η αντικατάσταση του εκπροσώπου των εργαζομένων, του προηγούμενου, με τον κύριο Τριανταφυλλούδη, ο οποίος εκλέκτηκε πρόσφατα. Έτσι, η θητεία του κυρίου Λεωνίδα Ρουμπάτη λήγει τον Δεκέμβριο. Λήγει τον Δεκέμβριο. Το Δεκέμβριο. Πώς βγαίνετε λοιπόν, καλοί συνάδελφοι, και λέτε ανανεώθηκε η θητεία του? Και αναρωτιέμαι, σε διατάγμενη υπηρεσία? Όχι, δεν το πιστεύω. Αλλά ρωτήστε. Γιατί τα λέω αυτό? Δεν είμαι θυμωμένος με τον κύριο Λεωνίδα Ρουμπάτη. Είμαι θυμωμένος με τον κύριο διοικητή. Έχουμε στα σκαριά άλλες δύο παραιτήσεις γιατρών. Κύριε Ρουμπάτη, κύριε διοικητά, παραιτηθείτε. Αξιοπρεπώς. Παραιτηθείτε αξιοπρεπώς για να εκτονωθεί η κατάσταση στο νοσοκομείο της Κέρκυρας. Πρέπει να πω ότι τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας το επεσήμαναν στην κυρία Δάντια ότι πρέπει να φύγει ο κύριος Ζουμπάτης. Ποια ήταν η απάντηση? Ναι, θα φύγει, αλλά ξέρετε, πρέπει να γίνει με έναν τρόπο να μην συνοχωρήσει τον κύριο Ζουμπάτη, να φανεί ότι αναβαθμίστηκε. Εγώ δεν το ξέρω αυτά τα πράγματα. Αν ήμουν εγώ και τα είχα κάνει μπάχαλο, δεν θα με κάνει διώξει την άλλη ώρα? Λίμωνο. Δεν είναι ίσοι οι πολίτες, δεν είναι ίσοι? Εννοείται. Οι πολίτες δεν είναι ίσοι? Πάντως ο κύριος Ρουμπάτης το έχει πάρει λίγο προσωπικά, εγώ θα έλεγα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι πλέον δεν μας μιλάει, μας έχει μπλοκάρει. Άκουσε με. Είναι κρίμα, Διονύση. Είναι πολύ κρίμα όλα αυτά. Το νοσοκομείο έχει 155 κρεβάτια. Εγώ ήμουν διοικητής σε ένα νοσοκομείο, ψυχιατρικό νοσοκομείο, με 365 κρεβάτια. Πλήρους απασχόληση. Όταν έπεσε η κυβέρνηση και ήμουνα, με είχε διορίσει η συγκυβέρνηση, ναι, το 90, συγκυβέρνηση, και παραιτήθηκα μόνος μου όταν έπεσε η κυβέρνηση του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Σωστά. Εγώ και η αείμνηστη Λιάννα Πιέρη Καλκιοπούλου. Η αείμνηστη σύζυγος του Γιάννη του Πιέρη, πρώην πρόεδρου της αναγνωστικής εταιρείας. Αξιοπρεπέστατα! Και μετά από μένα παρέλαβε ο κύριος Ράλης, ο πρώην βουλευτής και υπουργός. Μακαρίτης κι αυτός. Αξιοπρεπέστατα. Έπεσε η κυβέρνηση η οποία με είχε στηρίξει και με είχε διορίσει. Και μόλις έπεσε η κυβέρνηση, άλλαξε, έγιναν εκλογές. Έχασε η κυβέρνηση τότε. Παραιτήθηκα. Δεν στήλωσα τα πόδια μου να περιμένω να με διώξουν. Βέβαια. Να κάτσω άλλο ένα μήνα να πάρω το μισθό μου. Και εγώ και η αείμνηστη Λιάννα Πιέρη Καλκιοπούλου. Δεν ξαναπατήσαμε. Τελείωσε. Κάτσαμε βέβαια ένα διάστημα για να, μέχρι να μας... Προσαρμογής, για να διοριστεί το νέο δουσού. Και... για να παραδώσουμε στον κύριο Ράλη. Αυτό έγινε. Ο κύριος διοικητής του νοσοκομείου, ο κύριος Ρουμπάτης, δεν μπορεί αξιοπρεπέστατα να πει? Ρε παιδιά, νομίζω ότι δεν πάει άλλο η κατάσταση. Όχι με ευθύνη δική μου. Με ευθύνη, ξέρω εγώ, του υπουργού, με ευθύνη της κυβέρνησης. Εντάξει, δεν υπάρχει θέμα τώρα να το στήσουν στο σκαμνί. Φεύγω όμως. Να εκτονωθεί η κατάσταση. Είναι υποπαραίτηση άλλοι δύο. Είναι σποδιονίση. Εμένα άσαμε να έχω παράπονα με τον κύριο Ρουμπάτη. Στο ξαναλέω, εμένα δεν μ' αρέσει τη συμπεριφορά του. Απέναντι στα μέσα ενημέρωσης και σε εμάς και... αυτά τώρα που κάνει πραγματικά δεν είναι σοβαρά, Διονύση. Εμείς μιλάμε λοιπόν για τον διοικητή του νοσοκομείου, γιατί ανησυχούμε να πάθουμε κάτι. Δεν πρόκειται είναι προσωπικό το θέμα. Δεν πρόκειται να παραιτηθείς, το λέω εγώ. Εμένα, λέγοντας
Και δεν ξέρω αν έχει τροφοδοτήσει αυτό στα μέσα με την ανανέωση της θητείας του. Γιατί απορώ πως έγκυρα μέσα ενημέρωση τοπικά της Κερκύρας έγραψαν ανανέωση θητείας. Ενώ είναι αντικατάσταση, δεν πήραν να τρέχουν μέλους του κυρίου Τριανταφυλλούδη, ο οποίος ήταν εκπρόσωπος εργαζομένων. Αυτό. Λέγει η θητεία του. Και βεβαίως αυτό δεν μου άρεσε αυτό που είπε η κυρία Γκάγκα, που είπε ότι ξέρετε, να μην το στενοχωρήσουμε, να κοιτάξουμε να το βρούμε κάτι άλλο. Τι κάτι άλλο. Γκρεμίζεται το νοσοκομείο, κυρία Γκάγκα. Υπουργέ μου, στην Αθήνα, γκρεμίζεται το νοσοκομείο. Τι να λέμε δηλαδή. Μπορώ να ωρεοποιήσω. Όπως τα έλεγα επί ΣΥΡΙΖΑ, έτσι, μπράβο. ΣΥΡΙΖΑ, και φεύγανε οι γιατροί ένας-ένας. Τα λέω και τώρα. Αξιοπρεπέστατα, κύριε Ρουμπάτη, παραιτηθείτε. Παραιτηθείτε όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Να σώσετε και το κύριο σας, αλλά κυρίως να σωθεί το νοσοκομείο. Το νοσοκομείο, εμάς, την Κέρκυρα. Έτσι. Μιλάμε για την λοιπόν, υγεία μας. Θέλω να ακούσουμε όμως τον κύριο Σαγιά. Τον ακούσαμε τον κύριο Σαγιά. Τον ακούσαμε τον κύριο Σαγιά, Διονύση. Τον ακούσαμε στην αρχή. Έχεις λίγο παρασυρθεί σήμερα από τα θέματα. Μάλιστα. Τον ακούσαμε πριν. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Κόφτω λίγο εκεί πέρα. Κάτσε μισό λεπτό. Να πάμε πάλι στο Ρουμπάτι. Έτσι. Το παίξαμε στην αρχή. Βέβαια. Δεν το παίξαμε. Τι λέτε, κύριε Μαμαλέ. Είπατε πάμε να τον ακούσουμε τον κύριο Σαγιά. Ωραία. Τον παίξαμε. Λοιπόν. Τελειώσαμε το Σαγιά. Ωραία. Λοιπόν, τώρα είπαμε διαφημίσεις, είπατε ωράριο τσονάς. Για να πάει ο το κομιτή του Καβαδία, λοιπόν, τι πάτε. Κάτσε μισό λεπτό να κλείσουμε αυτό το θέμα με τον Ρουμπάτι. Ναι, και μετά τι θα πάτε. Ωράριο. Και μετά κλείνουμε. Πάμε, γιατί είμαστε 26 λεπτά. Πάμε. Αυτό πολύ απλό. Παραιτηθείτε, κύριε διοικητά του νοσοκομείου, για να εκτονωθεί η κατάσταση. Γλιτώστε μας. Και να γλιτώστε κι εσείς. Το παίρνει προσωπικά ο κύριος Ρουμπάτης. Λοιπόν. Άστο τώρα, Διονύση. Άστο. Πάμε. Άστο. Πάμε. Να πάμε σε ένα ακόμα θέμα, έτσι πριν κλείσουμε. Ναι, θέλω να σε πάω στο ωράριο. Α. Είδα μια ωραία ανάρτηση του κυρίου Γιώργου Τσονά, μέλους του Διοικητικού Συμβουλίου, του υποσύστασης νέου Διοικητικού Συμβουλίου Εστίασης και Διασκέδασης. Του δεύτερου, ενός σωματείου. Ο κύριος Τσονάς δραστηριοποιείται εκεί στο κέντρο της πόλης Κέρκυρας και στην Ευγενή Βουλγαρία. Έγραψε λοιπόν στην ανάρτησή του: παρακαλώ τους υπευθύνους του Δήμου που θα παραβρεθούν στην έκθεση του Λονδίνου να ενημερώσουν για το ωράριο μουσικής στους τουρίστες που θα θελήσουν να έρθουν στην Κέρκυρα. Δεν αντέχουμε άλλο από τα χιλιάδες παράπονα από τους πελάτες που νιώθουν εξαπατημένοι. Λοιπόν, να απευθυνθώ στον κύριο Τσονά και σε έναν άλλον κύριο, ο οποίος βγαίνει και λέει: πουθενά στον κόσμο δεν συμβαίνει αυτό. Να απευθυνθώ να πάνε λίγο στο εξωτερικό, να ανοίξουν λίγο τα μάτια τους, να δούνε ότι στα ιστορικά κέντρα. Μουσικοί παίζουν μέσα στα καταστήματα και δεν βγάζουν τα ηχεία τους, κύριε Τσονά, έξω και σηκώνουν στο πόδι τετράγωνα. Γιατί αυτό κάνατε. Εσείς, εγώ το έχω δει με τα μάτια μου. Και εσύ το έχεις δει. Για να πουλάτε έξω από τα ποτά σας. Έξω από το μαγαζί σας, γιατί είναι μικρό το μαγαζί. Δεν είναι έτσι όμως η διασκέδαση. Κύριε Τσονά, που θέλετε να κάνετε και χιούμορ με το Δήμο της Κέρκυρας να ενημερώσει τους τουρίστες. Αυτή τη διασκέδαση εννοείται. Και αυτή την παράταση του ωραρίου θέλετε. Να βγάζετε τα αρχεία έξω και να φέρετε και... Πώς λέγεται αυτός που... DJ. Τον βγάζετε και απ' έξω και ξεσηκώνατε την πλατεία Δημαρχείου. Αυτή την παράταση θέλετε. Θα αντιδράσει ο κόσμος. Να θα πω αντιδράσουν... κάτι στον κύριο Τσονά. Απευθύνομαι στην εστίαση, σε αυτούς που έχουν λίγο μυαλό. Γιατί δεν νοείται να λέει ο κύριος Τσονάς, ο οποίος έχει προκαλέσει, μαζί με άλλους βέβαια, ή ένας άλλος κύριος, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης εστίασης του Ληστών, να λέει πουθενά στον κόσμο νεκρή πόλη Κέρκυρα. Πέρσι γιατί δεν ήταν νεκρή. Πριν 5 χρόνια γιατί δεν ήταν νεκρή. Τι έγινε και άλλαξε. Να πω κάτι στον κύριο Τσονά. Να ενημερωθούν οι τουρίστες, αλλά ο κύριος Τσονάς και όλοι δουλεύουν και με εμάς τους κυρίως και με εμάς τους μόνιμους κατοίκους. Και αυτό που θέλουμε εμείς είναι και η ηρεμία μας. Δεν τον ενδιαφέρει αυτό. Δεν τον ενδιαφέρει. Δουλέψει με τους τουρίστες, λοιπόν. Τον κύριο Τσονά τον ενδιαφέρει τον Τάπα Ντούπα.
Εντάξει. Γιατί το έχει κάνει. Το έχουμε δει με τα μάτια μας. Και το έχουμε ακούσει. Και το έχουμε ακούσει. Δεν μπορεί να δοθεί. Δεν μπορεί να δοθεί η παράταση με ντάμπα ντούπα. Ναι. Να θέλει με πόσα βατ να δονούν τα κτίρια. Γιατί είναι και παλιά κτίρια. Ναι, βέβαια. Στην Ευγενή ο Βουλγάριος. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Λοιπόν, πάμε άνω τελεία, γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Πες μας τι θα δούμε μετά. Πρέπει να πάμε να δούμε οπωσδήποτε χορηγούς. Γιατί δεν έχω να σου πω. Έχω να σου πω για την αποκομιδή. Α, μεγάλη γίνει πανελλαδικά ρεζίλη. Πανελλαδικά ρεζίλη με τα 7 εκατομμύρια που θέλει να αναθέσει η κυρία Ιδραίου εκ νέου. Παράταση, έτσι. Παράταση. Μετά τον Ιούνιο. Που μετά από 3 μήνες αλλάζει η Δημοτική Αρχή. Αυτό. 5 μήνες. Λοιπόν, έχουμε με το Δημοτικό Συμβούλιο τι συνέβη. Α, για ποιο λόγο δεν γίνεται Δημοτικό Συμβούλιο. Έχουμε για το Άλτσος, τον κύριο Γαλιατσάτο, με τις προσλήψεις. Από το παράθυρο, πελατειακές σχέσεις. Που τα πες την κυρία Κράτσα. Την κυρία Παλού καταχέριασε και τραβλό και κράτσα. Έτσι. Έξω τα δόντια, κύριε Παλού, δεν κολλάει σε αυτά. Μαυρονάς τουρισμός, 1,7 εκατομμύριο έκλεισε. Πολύ καλά, πολύ καλά τα στοιχεία. Ζορμπάς με το κοινοτικό γραφείο στον Άι Ματιά και Κροκύρης σημαίνει κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Αυτό που έπρεπε να έχουν επισημαίνει και οι εκπρόσωποι μας. Έλλειψη και εργατικών χεριών από πού? Για τη σοδειά μας. Η σοδειά είναι πρωτομπυλών. Δεν έχουμε εργατικά χέρια πλέον. Λοιπόν, Γιονύση. Ξεπεράσαμε πάρα πολύ τον χρόνο. Λοιπόν, διεκδικείτε και τα 3 δώρα μας. Έτσι, TAF Tablet προσφορά από τα καταστήματα ηλεκτρονικών μεσημέρις. Αλφα Φιγδαντήρας προσφορά από τα Κέρκυρα Stores του κυρίου Κορέξπο, του κυρίου Σπύρου Πανδύ και ένα πιστικό μηχάνημα της εταιρείας Κάρχερ του κυρίου Αλέξα Τριαγεφύρια. Πολύ γρήγορα σε χορηγούς και επιστρέφουμε. Σε ευχαριστούμε. Μια αυλή γεύσεων στο άλουσος της Γαρίτσας σας παρασύρει σε γευστικές απολαύσεις που θα ικανοποιήσουν όλες σας τις αισθήσεις. Αυλή με ζωοδοπολείο στην Γαρίτσα, σε ένα ευχάριστο και φιλικό περιβάλλον. Εγώ στην Κέρκυρα μετακινούμε με το αστικό κάθε μέρα, μέσα και έξω από την πόλη. Άνετα, γρήγορα, με ασφάλεια και πολύ οικονομικά. Αποκτήστε την κάρτα απεριορίστων διαδρομών με 35 ευρώ για τους φοιτητές, 50 ευρώ για την πόλη και 60 για όλους τους προορισμούς. Μετακινηθείτε απεριόριστα με τα λεωφορεία του αστικού κτέλ Κέρκυρας όλο το μήνα, μέσα και γύρω από την πόλη, από τον Ύψο και τη Δασιά, μέχρι Μπενίτσες, αλλά και Αχίλιο, Πέλεκα, Aqualand. Κανένα πρόβλημα. Τέλεια και οικονομικά. Αστικές συγκοινωνίες Κέρκυρας. Με σεβασμό στο χρόνο σας. Κέρκυρα Store στην Corexpo. Νέα είδη, χαμηλότερες τιμές. Σε εμάς θα βρείτε τη μεγαλύτερη ποικιλία από είδη υγιεινής, πλακάκια, ηλεκτρικές συσκευές, είδη θέρμανσης, εργαλεία, έπιπλα και φωτιστικά. Πάντα με τις καλύτερες τιμές και την άριστη εξυπηρέτηση. Επισκεφτείτε μας στο site kerkyrastores.gr και γνωρίστε πάνω από 7.000 προϊόντα. Κέρκυρα Store στην Corexpo και στο 26610-23444. Στη νέα εποχή των παγκόσμιων αγορών και του σκληρού οικονομικού ανταγωνισμού, οι ιχθυοκαλλιέργειες Κέρκυρας δείχνουν το δρόμο για την ανάπτυξη και το ξεπέρασμα της κρίσης. Ανοίγουν νέους ορίζοντες για την κερκυραϊκή οικονομία, επενδύοντας σε γνώση, σε νέες τεχνολογίες φιλικές προς το περιβάλλον, σε ανθρώπινο δυναμικό υψηλής εξειδίκευσης, σε προϊόντα υψηλής ποιότητας, εκτρέφοντας τσιπούρες και λαβράκια από το 1992, σύμφωνα με όλα τα διεθνή πρότυπα. Ιχθυοκαλλιέργειες Κέρκυρας. Μεγάλη, δυναμική, σύγχρονη και κερκυραϊκή. Μάστορας Ιατρικές Υπηρεσίες στη Ρόδα. Με πλήρως εξοπλισμένα ιατρία, συπτική χειρουργική αίθουσα, 10 ειδικούς ιατρούς, ακτινολογική αίθουσα, σύγχρονο διαγνωστικό μικροβιολογικό εργαστήριο και ανίχνευσης COVID-19 και συμπτωμάτων, νευροχειρουργικό, ιατρείο σπονδυλικής στήλης, νευρολογικό, καρδιολογικό, γυναικολογικό, ιατρείο υποβοηθούμενης αναπαραγωγής,
24ωρη υπηρεσία διακομιδών με 2 ασθενοφόρα. Συνεχίζουμε καθημερινά και Σαββατοκύριακα να σας προσφέρουμε τις ιατρικές μας υπηρεσίες καλώντας το 11 126. Εστιατόριο Rex. Από το 1932 προσφέρει ποιότητα και ποικιλία με έμφαση στο παραδοσιακό φαγητό. Στιγμές απόλαυσης σε ένα ανακαινισμένο περιβάλλον, διακοσμημένο με υδατογραφίες διάσημων Κερκυραίων ζωγράφων και σκηνικό τα ιστορικά κτίρια της Κέρκυρας γύρω από το Ληστόν. Ο σεφ με μαεστρία προτείνει πιάτα παραδοσιακά και νέα εδέσματα. Ένα πλήρες μενού που ικανοποιεί όλα τα σύγχρονα γούστα μαζί με μια μεγάλη λίστα κρασιών. Ιδανικό και για κοινωνικές εκδηλώσεις. Εστιατόριο Rex. Αυθεντική απόλαυση. Εσύ ακόμα ψάχνεις για ηλεκτρικές συσκευές? Εγώ εμπιστεύομαι πλέον μόνο την Electronet. Μία σχέση εμπιστοσύνης που χτίσαμε μαζί. Με ξεκάθαρες προτάσεις και φιλική εξυπηρέτηση. Έλα σε έναν κόσμο με απεριόριστες επιλογές και βρες όλες τις επώνυμες ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές στις χαμηλότερες τιμές. Επισκεφτείτε το νέο τμήμα πληροφορικής και κινητής τηλεφωνίας. Νέο κατάστημα Electronet Μεσημέρης. Το μεγαλύτερο κατάστημα ηλεκτρικών ειδών στην Κέρκυρα. Εθνική Παλαιοκαστρίτσας 201, Σολάρι, δίπλα στα Ίντερσπορτ. Ηλεκτρονέτ. Σχέση εμπιστοσύνης. Αντίλογος, ενότητα δεύτερη, επιστρέψαμε εδώ Διονύση. Πολλά λοιπόν και τα θέματα και σε αυτήν την ενότητα, αλλά επειδή τα δώρα μας λίγο να πριν, έτσι μπράβο, να πούμε λίγο τα δώρα μας. Λοιπόν, είναι 3 τα δώρα που διεκδικείτε. Είναι προσφορά από το κατάστημα Electronet Μεσημέρι σε ένα τάμπλετ. Είναι προσφορά από το κατάστημα Κέρκυρας Store Score Expo του κυρίου Σπύρου Πανδύ, ένας αφυγραντήρας, και αν δεν μας χρειάζεται και κυρίως σήμερα με τόση υγρασία και ομίχλη, και ένα πληθυντικό μηχάνημα. Προσφορά από την εταιρεία Κάρκερ του κ. Αλέξη στα Τρία Γεφύρια. Είναι γνωστή διαδικασία και λέω γνωστή γιατί, Διονύση, δεν μπορείς να φανταστείς για πόσα μηνύματα μιλάμε και ο κόσμος έχει καταλαβαίνει. Όταν ξέρω κάποιος ότι έχει στείλει 500. Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα σε αυτό το θέμα που έχουμε γίνει πανελλαδικά θέατρο. Δεν μπορείς να ζήλει. Θέατρο. Αποφάσισε η κυρία Ιδέα ότι πρέπει να παραταθεί η αποκομιδή με ιδιώτη εργολάβο. Η αποκομιδή, προσέξτε. Και μάλιστα το υπολόγισε η μελέτη, είναι 7 εκατομμύρια, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Πότε λύγει η αποκομιδή? Τον Ιούνιο. Θέλει να δεσμεύσει για 2 χρόνια ακόμα την επόμενη δημοτική αρχή. Υπάρχουν αντιδράσεις πάρα πολλές. Ακόμα και είναι λογικό. Ακόμα και τις ΠΟΕ ΟΤΑ. Τις Πανελλήνιες Ομοσπονδίες Εργαζομένων και Τοπική Αυτοδιοίκηση. Μάλιστα. Και πολλές προσφυγές και εδώ και μπράβο τους και προτιμή τους όλα τα σωματεία σε τοπικό επίπεδο. Το πρώτο σωματείο ήταν οι εργαζόμενοι στους ΟΤΑ και πάμε να ακούσουμε τον κύριο Καβαδία, τον πρόεδρο,
που μας λέει τι ακριβώς έγινε και ποια είναι η προσφυγή που κάνανε. Πάμε. Αυτό που μας είχε πει δήμαρχος, ότι δίνουμε την υπηρεσία καθαριότητας στον ιδιώτη προκειμένου να οργανώσουμε την ανακύκλωση, κάτι τέτοιο δεν είδαμε. Εμείς λοιπόν ζητάμε να αποσυρθεί αυτό το πράγμα, διότι κοστίζει στο Δήμο. Επίσης τα αποτελέσματα δεν είναι σωστά και η ανακύκλωση δεν έχει κάποια βελτίωση. Τον ακούσαμε τον κύριο Καβαδία και υπενθυμίζουμε, Διονύση, γιατί εσύ το έδειξες πρώτο στο θέμα, και 5 δημοτικοί σύμβουλοι που έχουν προσφύγει την προηγούμενη εβδομάδα και αυτοί. Κατά τις απόφασεις. Λοιπόν, πάμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θέλω να πω το εξής στην κυρία Ιδραίου και στον κύριο Δημήτρη Πεταλινό, με όλο το σεβασμό, με όλο το σεβασμό, δεν θέλω εγώ να κάνω λαϊκισμό. Όταν η αντιπολίτευση ζητάει, μάλλον η πλειοψηφία του, γιατί δεν έχετε την πλειοψηφία, η πλειοψηφία των συμβούλων του Δημοτικού Συμβουλίου, ζητάει να συζητούν 3-4 θέματα. Τους κοροϊδεύεται. Τους κοροϊδεύεται. Δεν εξηγείται διαφορετικά, γιατί αρνείστε να βάλετε θέμα για συζήτηση το Φεστιβάλ Κερκίδας. Δεν εξηγείται γιατί δεν θέλετε να βάλετε σε συζήτηση τις απευθείας αναθέσεις που βοούν τα μέσα ενημέρωσης και ακούγεται έτσι παράτερα αυτή η ιστορία των απευθείας αναθέσεων. Γιατί δεν ξέρω γιατί δεν θέλετε να βάλετε για συζήτηση το θέμα της ΔΕΙΑΤ. Α, ναι. Που ακούγεται ότι δεν πάει καλά η ιστορία εκεί πέρα. Έτσι. Μέχρι και για χρεοκοπή ακούγεται για την ΔΕΙΑΤ. Γιατί δεν θέλετε να βάλετε για συζήτηση το θέμα φάλσου. Γιατί και φύγατε προχθές. Τουλάχιστον να πετάγατε ένα θέμα. Ας ακούσουμε τι μας είπε ο κύριος Μεταλινός καταρχήν. Μαζί με τον κύριο Μεταλινός. Να ακούσουμε πρώτα τον κύριο Μεταλινό. Πάμε. Δεν είμαστε πολιτικοί επαγγελματίες. Είμαστε ενεργοί πολίτες. Και ας σκεφτούμε ότι ακόμη και αυτοί που είμαστε και θα θέλαμε την απλή αναλογική ως σύστημα, ως δημοκρατικό σύστημα, αποδεικνύεται στην πράξη ότι κάποιοι δεν ξέρουν να το χρησιμοποιούν σωστά, το ευτελίζουν ως θεσμό και απλούστατα κανένας ποτέ δεν θα θέλει να ξανακούσει η απλή αναλογική. Αυτό σου σκεφτούν όσοι έχουμε δημοκρατική συνείδηση. Το λέω και ως δάσκαλος που ασχολούμαι με την ιστορία της τοπικής αυτοδιοίκησης. Υπήρξαν γενιές που αγωνίστηκαν για να υπάρξει αυτό το σύστημα, η απλή αναλογική, αλλά μάλλον αποδεικνύεται στην πράξη ότι κάποιοι είναι ανώριμοι και δεν ξέρουν να το χρησιμοποιούν σωστά. Σήμερα ούτε κερδίζει μια παράταξη, ούτε κερδίζει αντιπολίτευση, ούτε χάνει δημοτική αρχή. Σήμερα χάνει η Κέρκυρα και η συνδημοτική. Ακούσαμε τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, θα ακούσουμε και μια τοποθέτηση. Δεν είναι ότι δεν έρχεται, κύριε Μεταλινέ. Καταλαβαίνετε τώρα. Είστε νοήμων άνθρωπο. Δεν θέλουν να έρθουν, αλλά δεν θέλετε εσείς να βάλετε. Δεν θέλετε εσείς να συζητήσετε θέματα τα οποία είναι φωτιά και λαύρα. Ας ακούσουμε και τον κύριο Καλόκερο και τον κύριο Σερεμέτη, οι οποίοι αντέδρασαν πάρα πολύ έντονα. Πάμε να τους ακούσουμε. Έχουμε ένα θεσμό όπου έχουμε εκλεγεί με την απλή αναλογική, που η απλή αναλογική απλά θέλει συνεργασία. Εμείς είμαστε 15 δημοτικοί σύμβουλοι, οι οποίοι δεν μπορούμε να έχουμε την πλειοψηφία έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε την απαρτία για να λειτουργήσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό πρέπει να ακουστεί στην Κυριακή Κοινωνία. Η συνεδρίαση που είναι στις 8 με το κατεπήγον μονοθεματικό κτλ. Εγώ δεν θα είμαι παρόν, τουλάχιστον αφορά το πρόσωπό μου, διότι θεωρώ ότι προσβάλλομαι σαν, όχι σαν δημοτική αρχή, σαν μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου με αυτή τη συμπεριφορά. Τους ακούσαμε και τους δύο. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί αντιδρούν. Εντάξει, εμένα δεν μου άρεσε τώρα και ο κύριος Ερεμέτης. Εγώ λέει δεν θα έρθω ως αντίδραση στο επόμενο. Ναι. Τώρα αυτά πάμε έτσι. Ευτελίζουν το Δημοτικό Συμβούλιο. Ευτελίζουν, το βλέπει ο κόσμος αυτό. Βέβαια. Ευτελίζουν τη διαδικασία. Και θα έπρεπε και ο κύριος Καλόγερος και ο κύριος Ερεμέτης και ο κύριος Μεταλλής να πούνε στην κυρία Δήμαρχο. Κυρία Δήμαρχε, πώς θα πάει αυτή η ιστορία? Πώς θα πάει? Να τα βάλουμε κάτω, να συζητήσουμε, να τελειώνει η υπόθεση. Αύριο Παρασκευή, να πούμε, κυρία Ιδραίου, έχει καλέσει μια σύσκεψη με τους επικεφαλείς παρατάξεων για αυτό το θέμα. Και θα έχουμε και εμείς ένα ρεπορτάζ που θα το δείξουμε την Κυριακή. Πάμε στην αντιπολίτευση και να ακούσουμε τον κύριο Γιάννη Τρεπεκλή, ο οποίος και ο ίδιος με πολύ ψηλούς τόνους αναφέρθηκε στο θέμα αυτό. Πάμε να τον ακούσουμε. Να απολύσει τις δικές μας σκέψεις. Δεν μπορούμε αυτή τη συμπεριφορά, περιφρονώντας και τον κόσμο, ξέροντας ότι στην ημερήσια διάταξη ήρθαν εδώ όπως και εμείς.
Από εκεί και πρέπει να σέβεται τα όργανα και τις αιτήσεις που έχουμε κάνει. Έχουμε μιλήσει για το φεστιβάλ. Πού είναι το θέμα του φεστιβάλ? Το φεστιβάλ έχει πει εδώ, εμείς δεν το βάλαμε όλοι παράταξη εδώ. Εδώ και δύο μήνες. Και δεν έχει συζητηθεί. Τότε τι αξία να έχουμε να δούμε παρουσίες για να περνάμε τα θέματα? Δεν έχει καμία αξία να μας τα φέρουν διαπεριφορές και ό,τι υπηρεσιακό είναι να το ψηφίσουμε. Αλλά να ερχόμαστε εδώ πέρα και να κάνουμε, να κάνουμε που λένε και τι λέει το θέμα, δεν γίνεται. Ερχόμαστε για να δείξουμε πολιτικό λόγο και να αναδείξουμε τα σοβαρά και πειρακά προβλήματα. Αυτή θα είναι η πορεία από εδώ και πέρα και πολύ σωστά το πω και ο Κορμπότης. Αυτό είναι το εκλογικό σώμα. Το 70% είναι εδώ και το 30%. Και επίσης μία έτσι μικρές ατάκες από όλους επικεφαλής των παρατάξεων της αντιπολίτευσης που παρευρέθηκαν την Τρίτη. Να δούμε και εκεί τι ακριβώς επεσήμαναν και οι ίδιοι. Τις απευθείας αναθέσεις, τις αμέτρητες απευθείας αναθέσεις της ΔΕΙΑ και τη χρεοκοπία η οποία είναι πρώτο θυρών της ΔΕΙΑ δεν έχει καλέσει τις απευθείας. Στα πολιτικά θέματα φυσικά έχουμε διαφωνίες, αλλά πρέπει να λειτουργήσει και ο ΔΕΠΟ. Δεν μπορεί να είναι τώρα να λέμε ότι είναι της αντιπολίτευσης η ευθύνη. Δηλαδή, αφού ακυρώθηκε, αναβλήθηκε η προηγούμενη συνεδρίαση τις 6 ώρα, για οποιοδήποτε λόγο, δεν μπορεί τώρα η Δημοτική Αρχή υποτίθεται να κρατάει μούτρα στην αντιπολίτευση και να μην έρχεται σε ένα τόσο σοβαρό ζήτημα. Τρίτη προσπάθεια Δημοτικού Συμβουλίου. Τρίτη αποτυχία. Νομίζω ότι η κατάσταση δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο. Πώς ακούσαμε. Τώρα αυτή δεν είναι η εικόνα του Δημοτικού Συμβουλίου. Όχι, σε καμία περίπτωση υπάρχουν πολλά θέματα. Είναι ντροπή. Είναι ντροπή. Δεν θέλει να συζητήσει με τίποτα το φεστιβάλ Κέρκυρας. Γιατί, κυρία Ιδρέου? Γιατί ξέρετε ότι η ιστορία με το εισιτήριο είναι παράνομη. Χωρίς απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου εισπράτεται χρήματα. Όχι εσείς. Ξέρω, η εταιρεία αυτή που έχουν αναλάβει. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Θα το δούμε αυτό το θέμα. Πάμε όμως και στο Άλτσος. Εντάξει, έχουν δίκιο τώρα και οι κάτοικοι. Φύγαν όλοι, πήγαν πάνω και δεν πάτησε κανένας από την πλειοψηφία. Κάτι έχει γεννήσει τώρα. Πάμε να ακούσουμε για το Έχουμε τον κύριο Βέργη. Πάμε να τον ακούσουμε. Οι κάτοικοι λοιπόν δεν θα αφήσουν να καταστραφεί το Άλσος και η ζωή τους. Οι κάτοικοι δεν θα αφήσουν να γίνει τσιμεντοποίηση 900 τετραγωνικών μέτρων για να κάνουν αυτό το οποίο θα έπρεπε να είχαν κάνει εδώ και πολλά χρόνια στο αθλητικό κέντρο ή όπου αλλού νομίζουν. Θα έπρεπε να είχαν υποτίθεται ότι τους ενδιαφέρει η άβληση της νεολαίας για το σκέιτ. Αλλά δεν έχουν κάνει καμία παρέμβαση στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού για την κατάσταση που βρίσκεται το αθλητικό κέντρο της σκέιτ. Καμία απολύτως. Θα έπρεπε να είναι καθημερινά έξω από το γραφείο του Γενικού Γραμματέα και να ζητήσουν το γήπεδο να γίνει, βρίσκεται σε μια κατάσταση που αρμόζει στην Κέρκυρα και στη νεολαία της Κέρκυρας. Δεν έχει στο σκάμα που χρησιμοποιούν τα παιδιά, έχουν φυτρώσει χόρτα. Δεν υπάρχει ούτε άμμος. Όλο το τατάν γύρω από το γήπεδο είναι κατεστραμμένο και υποτίθεται ότι ασχολούνται και θέλουν να τα κάνουν αυτά για την νεολαία για να μπορεί να αθληθεί. Λοιπόν, το Άλσος θα πρέπει να παραμείνει Άλσος. Τον ακούσαμε και τον κύριο Βέργη. Εντάξει. Πάμε στον κύριο Γαλιατσάτο. Που έκανε μια παρέμβαση. Ήταν ένα θέμα το οποίο αφορούσε τις προσλήψεις μέσω για τον κορονοϊό, για ανανέωση συμβάσεων. Αλλά ο κύριος Γαλιατσάτο. Από το παράθυρο. Αυτό. Πελατειακές σχέσεις λέει. Για να τον ακούσουμε. Να γίνουν αορίστου χρόνου, ενώ γνωρίζετε ότι η κυβέρνηση την οποία υποστηρίζετε ως παράταξη, λέει αυτά που λέει και που σας ανακοίνωσε ο κύριος Δρακουλόγκωνας. Δηλαδή απόλυτη υποκρισία, ολοκλήρωση των πελατειακών σχέσεων και όταν οι απορρίψεις των δικαστηρίων και οι άλλες απορρίψεις από τα ελεκτικά όργανα θα ακολουθήσουν, εσείς θα πείτε στους εργαζόμενους τι να κάνουμε εμείς. Εμείς, κυρία Κράτσα έκανε την μπορούσε, ο κύριος Ζορμπάς έκανε την μπορούσε και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι το καταγγέλουμε με όσο πιο δυνατή φωνή έχουμε. Κατά τα άλλα, υποστηρίζουμε αυτή τη συγκεκριμένη αίτηση, ειλικρινά την υποστηρίζουμε, ανεξάρτητα από τα προηγούμενα, αλλά τα του Κέσσαρο στο Κέσσαρο, κύριε Πρόεδρε. Τον ακούσαμε και τον κύριο Γαλιατσάτο, να μείνουμε στο περιφερειακό και να δούμε μία πραγματικά έτσι κόντρα.
της κυρίας Μπαλού με τον κύριο Τραβλό και την κυρία Κράτσα όσον αφορά τα έργα για τον Μπάλο και τον Ιαννό. Η κυρία Μπαλού πελέξα τα δόντια. Όταν λέει κάποιοι έχουν ακόμα λάσπες στα πόδια τους, κάποιοι άλλοι κοίταζαν τις πλημμύρες με ελικόπτερα από ψηλά. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ που έχουμε ετοιμάσει. Γιατί προσπαθείτε τώρα τόση ώρα να μας πείσετε ότι είναι ένα διαδικαστικό ζήτημα που είπε η υπηρεσία ήθελε να το γράψει έτσι, αλλά μετά σκέφτηκε να το γράψει αλλιώς. Εμείς, και εσείς δεν καταλάβατε τίποτα. Μην με διακόψετε μέχρι την επόμενη πλημμύρα. Στην Οικονομική Επιτροπή. Μην με διακόψετε μέχρι την επόμενη πλημμύρα, σας λέω, κύριε Τραβλέ. Δεν θα με διακόψετε. Κύριε Τραβλέ, αφήστε να θα με διακόψετε, γιατί εγώ τις λάσπες από τον Ιαννό τις θυμάμαι ακόμα. Και εγώ τις θυμάμαι, λοιπόν. Και άμα θέλετε να βοηθήσετε, να βοηθήσετε. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Σας παρακαλώ, μην με προκαλείτε. Για πάμε. Γιατί κάποιοι στις λάσπες δεν περπάτησαν. Περτούσαν από πάνω με τα ελικόπτερα. Ναι, εγώ περπάτησα, λοιπόν, κυρία Αμπαλή. Μην με διακόψετε. Δεν θέλω, πραγματικά. Ο Τραβλός παραπερπάτησε. Αυτό ήταν το κρυμμένο. Ναι, ευτυχώς που μιλήσατε εσείς που περπατήσατε πολύ. Θα δούμε τι ψήφισατε εσείς στην Οικονομική Επιτροπή, κυρία Αμπαλή. Θέλατε να μοιραστούμε μαζί, να μοιραστούμε με τον κύριο Ταυρό τα προβλήματα για να τα καταλάβουμε που δεν τα καταλαβαίνουμε. Αυτό θεωρώ προκλητικό. Εμείς περπατήσαμε και τα είδαμε, κυρία Αμπαλή. Εντάξει, εσείς τα βλέπετε και δυστυχώς άλλος θα λούζετε όμως. Ναι, αλλά για την ανεπάρκεια των αντιπλημμυρικών έργων συνολικά τα λούζετε χρόνια τώρα. Αλλά δεν είναι μόνο δική σας ευθύνη, είναι διαχρονική ευθύνη. Αλλά μην με διακόψετε. Προσπαθούμε να επιμώσουμε, να τρέξουμε, να σε καλά. Εντάξει, τώρα πρόεδρε, δεν φταίω εγώ. Θα επουλώσετε. Τι να επουλώσετε, δεν έχετε κάνει. Καρφί δεν έχετε βάλει. Συνεχώς, τι να επουλώσετε. Συνεχώς. Καλά, εντάξει, δεν θέλω να περάσαμε. Το περάσαμε ανώδυνα στην κεφαλαιοδρομία. Το περάσαμε τον μπάλο ανώδυνα. Γιατί φτιάξατε έργα. Γιατί φτιάξατε έργα. Μικρά, συνεχή έργα. Περιμένουμε μεγάλα. Λοιπόν, σας παρακαλώ, πραγματικά δεν θέλω. Είδαμε και τη γενική. Και να περάσουμε στον τουρισμό τώρα. Λοιπόν. Θετικά τα στοιχεία για τον τουρισμό, Διονύση. Τουλάχιστον αυτά είναι θετικά. 1,7. Πολύ καλά. Να ακούσουμε τον κύριο Μαυρονά. Πάμε. Είναι η κυρία Ντούρου. Βαίνουμε προς το τέλος της φετινής σεζόν. Και αν κάποιος θα έκανε μια συνολική, θα έλεγα, εκτίμηση για το πώς πήγε, δεν μπορεί παρά να εγκατέλειγε το συμπέρασμα ότι ήταν μια χρονιά το ρεκόρ και με αυτή την έννοια μια χρονιά απολύτως επιτυχημένη και ικανοποιητική. Το γεγονός και μόνο ότι οι συνολικές αφήξεις του Ενιαμίνου, τουλάχιστον του αεροδρόμιου που έχουν ακριβή στοιχεία, υπερτερούν κατά 200.000 τις αντίστοιχες του 2019 και κατά 150.000 το 2018, που ήταν, πενθυμίζω εδώ για την Κέρκυρα χρονιά, ορόσημο. Δεύτερον, ότι η μέση δαπάνη αναταξίδι στο Στάμινο με βάση τα στοιχεία που έχει δώσει η Τράπεζα της Ελλάδος είναι αυξημένη κατά 10,6% σε σχέση με το 2019. Τρίτον, ότι ο Οκτώβρης κλείνει, αφού η εξέλιξή του υπήρξε πολύ δυναμική, θα έλεγα με την ίδια δυναμική που εξελίχθηκε η σεζόν και το καλοκαίρι. Και τέταρτον, ότι η Κορυδέρα συνεχίζει και τον Νοέμβριο να τροφοδοτεί τον περκυριακό τουρισμό. Πιστεύω ότι πρέπει να είναι ικανοποιημένοι, να όλοι να είμαστε ικανοποιημένοι και να απαντήσουμε στις μεγάλες προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας και που δεν είναι άλλες από το πώς θα εξελιχθεί η νέα χρονιά, η σεζόν του 2023, με βάση όλα όσα υπάρχουν στην επικαιρότητα. Λοιπόν, ακούσαμε τον κύριο Μαυρονά, θετικά τα στοιχεία. Να περάσουμε και στον κύριο Τζορμπά, με ένα θέμα που έχει προκύψει με το κινητικό γραφείο στον Άι Μαθιά. Εμείς έχουμε αναδείξει το θέμα αυτό. Έχουμε δείξει και στο παρελθόν πλάνα. Δεν υπάρχει καν. Δεν σε δω τώρα, δεν είναι εικόνα αυτή και κατάσταση. Είναι ντροπή. Ο κύριο Γαλιατσάτο άσκησε κριτική. Ο κύριο Τζορμπά απαντά. Πάμε να δούμε την απάντηση. Δεν είναι θέμα του Δήμου. Ακριβώς. Ακριβώς. Η χρηματοδότηση. Πάμε να το δούμε. Από την πρώτη στιγμή που ανέλαβα εδώ και είδαμε κάποια θέματα που εκκρεμούσαν, το πρώτο από τα θέματα που βάλαμε μπροστά για να δημοπρατηθεί ήταν η αίθουσα του Αγίου Μαρθαίου. Ξεκινήσαμε τη διαδικασία, η οποία πήρε γύρω στους 8 μήνες, φτάσαμε στο τρίτο πρακτικό, δηλαδή κατοχυρώθηκε το έργο στον εργολάβο για να ξεκινήσει τη διαδικασία. Όμως, σε κάποια λαϊκή συνέλευση που έγινε παρουσία του Δημάρχου, εντόπισαν κάποιοι, δεν ξέρω αν είναι
μηχανική ή όχι, εντόπισαν προβλήματα στατικότητας στο κτίριο. Είπαν δηλαδή ότι το κτίριο πιθανόν ότι έχει προβλήματα στατικότητας. Μετά από μία εβδομάδα είχαμε εδώ στο γραφείο μου μία σύσκεψη με τον κύριο Ορφανδάκη, τον κύριο Λέση και μία επιτροπή των κατοίκων, οι οποίοι μας ανέφεραν το ίδιο. Δηλαδή μας είπαν ότι από τη στιγμή που υπόθηκε ότι το κτίριο μπορεί να αντιμετωπίζει προβλήματα στατικότητας, πρέπει να ελεγχθεί και δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Ακούσαμε λοιπόν και τον κύριο Ζορμπά. Και να κλείσουμε με ένα πολύ σημαντικό θέμα, όπως είπες και εσύ πριν, που έχει είναι σημαντικό. Θα έλεγα, είναι είδηση της ημέρας, ότι τουλάχιστον θα πρέπει να αναδειχθεί αυτή η ιστορία της έλλειψης των εργατικών χεριών. Έχουμε εσοδιά φέτος. Ποιος θα τη μαζέψει? Ποιος? Αυτό. Λοιπόν, ας ακούσουμε τον κύριο Κροκίδη. Συνομιλώντας με τον κόσμο της Υπαίθρου, και ιδιαίτερα με τους καλλιεργητές της ελιάς, αποκόμισα την εντύπωση ότι οι άνθρωποι αυτοί εκπέμπουν μία κραυγή αγωνίας λόγω ελλείψεως εργατικών χεριών για την περισυλλογή του ελαιοκάρπου. Αυτές οι φωνές δεν ακούγονται μόνο από την Κέρκυρα, αλλά ακούγονται και από άλλες περιοχές της Ελλάδος, οι οποίες έχουν την ίδια ακριβώς καλλιέργεια. Μιλάμε λοιπόν για ένα γενικευμένο πρόβλημα το οποίο αναζητά ενιαία λύση. Η λύση κατά την άποψή μου πρέπει να είναι κυρίως μία και αφορά στο να μπορεί να βελτιωθεί το νομοθετικό πλαίσιο για τη μετάκληση ξένων εργατών γης. Θα πρέπει λοιπόν να εξασφαλίσουμε σε αυτόν τον κόσμο νόμιμη παραμονή και αξιοπρεπείς συνθήκες διαμονής και εργασίας. Η Κέρκυρα διανύει μια ελαιοκομική περίοδο, από τη λένε οι ειδικοί, πολύ ελπιδοφόρα, και θα είναι αμαρτία ο ελαιόκαρπος να σαπίσει και η παραγωγή να συρρυκνωθεί. Την ίδια στιγμή που στην Κέρκυρα δραστηριοποιούνται επιχειρήσεις οι οποίες έχουν καθαρά εξαγωγική διάθεση. Επομένως λοιπόν, εκτός από αυτές υπάρχουν και οι ιδιωτικές εκμεταλλεύσεις. Υπάρχουν και οι, αν θέλετε, ομάδες παραγωγών. Όλοι αυτοί, και μέσα σε αυτό το πλαίσιο το οποίο ισχύει, είτε είναι, πώς τα λέγαμε, αγρότες του ειδικού καθεστώτος, είτε είναι αγρότες του κανονικού καθεστώτος, είτε είναι μεμονωμένες μονάδες και οντότητες, θα πρέπει να τους δοθεί διέξοδος με την εξασφάλιση από πλευράς πολιτείας των δυνατοτήτων εξέβρεσης εργατικών χεριών. Επίσης, ένα άλλο ζήτημα το οποίο είναι σημαντικό είναι οι αγγυλώσεις που υπάρχουν στην διαδικασία να προσλάβει κάποιος που έχει 40 στρέμματα ελαιοστασίου, να προσλάβει κόσμο, να τον ανακοινώσει στο εργάνι, να κάνει μεταβολές, γιατί είναι διάσπαρτες αυτές οι εκμεταλλεύσεις, να αλλάζει ωράρια και όλο αυτό. Αυτό το πράγμα πρέπει να το δει συνολικά η κυβέρνηση και θα πρέπει να νομοθετήσει η Κέρκυρα. Η Κέρκυρα ζει σε ένα μεγάλο ποσοστό από την παραγωγή του ελαιολάδου. Ας σκύψουμε όλοι και ας διεκδικήσουμε την καλύτερη για την Κέρκυρα μας λύση. Και σε αυτό το σημείο, λοιπόν, Διονύση, ολοκληρώθηκε η εκπομπή Λόγος Αντίλογος. Τουλάχιστον εδώ από την Κέρκυρα, γιατί η επόμενη εσύ θα είσαι στο Λονδίνο και εμείς θα είμαστε εδώ. Και θα μας παρουσιάσεις όλα τα στοιχεία και το τι ακριβώς θα γίνει εκεί. Και θα είσαι και παρέα φέτος. Θα είσαι και πολύ παρέα, η αλήθεια είναι. Πολύ παρέα, μεγάλη παρέα. Έτσι. Λοιπόν, Διονύση, μην ξεχνάμε τα δώρα μας. Θα διεκδικείτε TAF Tablet προσφορά από τα καταστήματα Electronet μεσημέρι, Σάλφα Φιγραντήρες προσφορά από τα καταστήματα Κέρκυρα στο Ρεσκορέψιμο του κ. Πανδύ, του κ. Σπύρου Πανδύ, και ΚΑΠΑ. Και ενώ το ονοματεπώνυμο για ένα πληστικό μηχάνημα της ιδρύας Κάρκερ εδώ στα τρίγυφερια του κ. Αλέξη. Διονύση, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό σου βράδυ. Καλό βράδυ. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε η εκπομπή Λόγος σε Αντίλογος. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ραντεβού ξανά το βράδυ της Κυριακής στις 10 η ώρα. Από όλους εμάς ευχές για ένα πολύ όμορφο βράδυ. Μη
μια αυλή γεύσεων στο άλωστο της Γαρίτσας σας παρασύρει σε γευστικές απολαύσεις που θα ικανοποιήσουν όλες σας τις αισθήσεις. Αυλή με ζωοπωλείο. Στην Γαρίτσα. Σε ένα ευχάριστο και φιλικό περιβάλλον. Εγώ στην Κέρκυρα μετακινούμε με το αστικό κάθε μέρα, μέσα και έξω από την πόλη. Άνετα, γρήγορα, με ασφάλεια και πολύ οικονομικά. Αποκτήστε την κάρτα περιορίστων διαδρομών με 35 ευρώ για τους φοιτητές, 50 ευρώ για την πόλη και 60 για όλους τους προορισμούς. Μετακινηθείτε απεριόριστα με τα λεωφορεία του αστικού κτέλ Κέρκυρας όλο το μήνα, μέσα και γύρω από την πόλη, από τον Ύψο και τη Δασιά, μέχρι Μπενίτσες, αλλά και Αχίλιο, Πέλεκα, Aqualand. Κανένα πρόβλημα. Τέλεια και οικονομικά. Αστικές συγκοινωνίες Κέρκυρας. Με σεβασμό στο χρόνο σας. Κέρκυρα Store στην Corexpo. Νέα είδη, χαμηλότερες τιμές. Σε εμάς θα βρείτε τη μεγαλύτερη ποικιλία από είδη υγιεινής, πλακάκια, ηλεκτρικές συσκευές, είδη θέρμανσης, εργαλεία, έπιπλα και φωτιστικά. Πάντα με τις καλύτερες τιμές και την άριστη εξυπηρέτηση. Επισκεφτείτε μας στο site kerkyrastores.gr και γνωρίστε πάνω από 7.000 προϊόντα. Κέρκυρα Store στην Corexpo και στο 26610-23444. Στη νέα εποχή των παγκόσμιων αγορών και του σκληρού οικονομικού ανταγωνισμού, οι ιχθυοκαλλιέργειες Κέρκυρας δείχνουν το δρόμο για την ανάπτυξη και το ξεπέρασμα της κρίσης. Ανοίγουν νέους ορίζοντες για την κερκυραϊκή οικονομία, επενδύοντας σε γνώση, σε νέες τεχνολογίες φιλικές προς το περιβάλλον, σε ανθρώπινο δυναμικό υψηλής εξειδίκευσης, σε προϊόντα υψηλής ποιότητας, εκτρέφοντας τσιπούρες και λαδράκια από το 1992, σύμφωνα με όλα τα διεθνή πρότυπα. Ιχθυοκαλλιέργειες Κέρκυρας. Μεγάλη, δυναμική, σύγχρονη και κερκυραϊκή. Μάστορας Ιατρικές Υπηρεσίες στη Ρόδα. Με πλήρως εξοπλισμένα ιατρία. Συπτική χειρουργική αίθουσα. 10 ειδικούς ιατρούς. Ακτινολογική αίθουσα. Σύγχρονο διαγνωστικό μικροβιολογικό εργαστήριο και ανίχνευσης COVID-19 και συμπτωμάτων. Νευροχειρουργικό, ιατρείο σπονδυλικής στήλης. Νευρολογικό, καρδιολογικό, γυναικολογικό, ιατρείο υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. 24ωρη υπηρεσία διακομιδών με 2 ασθενοφόρα. Συνεχίζουμε καθημερινά και Σαββατοκύριακα να σας προσφέρουμε τις ιατρικές μας υπηρεσίες καλώντας το 11-126. Εστιατόριο Rex από το 1932 προσφέρει ποιότητα και ποικιλία με έμφαση στο παραδοσιακό φαγητό. Στιγμές απόλαυσης σε ένα ανακαινισμένο περιβάλλον, διακοσμημένο με υδατογραφίες διάσημων κερκυραίων ζωγράφων και σκηνικό τα ιστορικά κτίρια της Κέρκυρας γύρω από το Ληστόν. Ο σεφ με μαεστρία προτείνει πιάτα παραδοσιακά και νέα εδέσματα. Ένα πλήρες μενού που ικανοποιεί όλα τα σύγχρονα γούστα μαζί με μια μεγάλη λίστα κρασιών. Ιδανικό και για κοινωνικές εκδηλώσεις. Εστιατόριο Rex. Αυθεντική απόλαυση. Εσύ ακόμα ψάχνεις για ηλεκτρικές συσκευές? Εγώ εμπιστεύομαι πλέον μόνο την Electronet. Μία σχέση εμπιστοσύνης που χτίσαμε μαζί. Με ξεκάθαρες προτάσεις και φιλική εξυπηρέτηση. Έλα σε έναν κόσμο με απεριόριστες επιλογές και βρες όλες τις επώνυμες ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές στις χαμηλότερες τιμές. Επισκεφτείτε το νέο τμήμα πληροφορικής και κινητής τηλεφωνίας. Νέο κατάστημα Electronet Μεσημέρης. Το μεγαλύτερο κατάστημα ηλεκτρικών ειδών στην Κέρκυρα. Εθνική Παλαιοκαστρίτσας 201, Σολάρι, δίπλα στα Ίντερσπορτ. Ηλεκτρονέτ. Σχέση εμπιστοσύνης. I'm a fool for you.